να πούμε ότι το συγκρότημα λέει 21 γραμμάρια, αλλά επειδή ένα γραμμάριο ξενιτεύτηκε σήμερα, πήγε στη Γερμανία, δεν ξέρουμε γιατί, άγνωστους λόγους το ψάχνουμε. Ήθελε να γίνει ναζί γι' αυτό. Ήρθαμε ως guest star εγώ με τον Γρηγόρη, χειροκρότημα. Θα παίξουμε punk. Γι' αυτό να χτυπηθείτε, σας βλέπω. Και ακόμα δεν ήρθαμε, θα πάμε διακοπές στο Χακί. Μεγάλωσες τώρα, δεν είσαι παιδί.